Και hey guys, τι κάνετε? Σήμερα έχουμε το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Θα παίξουμε Fortnite Battle Royale. Και να σας πω ότι είμαι από το δεύτερο μου account που το βρήκα σήμερα, είναι παλιό. Έχω αυτά εδώ τα skins, αυτά τα pickaxe, αυτά τα backpacks και κάποια emotes. Να ξέρετε, δεν είναι το κανονικό μου account, το κανονικό μου έχει 200 skin κάπου. Αλλά βρήκα αυτό και είπα να παίξω λίγο, γιατί δεν έχω τέτοια skin από το κανονικό μου, έχω πιο καινούργια. Μπήκαμε. Θα παίξουμε 2 ματσάκια και θα κλείσω για να μην βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Επίσης, κανονικά παίζω με controller, αλλά τώρα τελευταία μου αρέσει να παίζω με πληκτρολόγιο, οπότε τώρα θα παίζω με πληκτρολόγιο. Αν και δεν ξέρω να χτίζω πολύ καλά. Και materials. Να ξέρετε, σε αυτό το κανάλι θα έχει πολλά παιχνίδια σε βίντεο με Fortnite, Roblox και αυτά θα είναι τα βασικά. Fortnite και Roblox. Θα υπάρχουν και άλλα παιχνίδια, αλλά πιο πολύ θα υπάρχουν Fortnite και Roblox. Τώρα πού να πέσω, από αυτό το account δεν έχω και πολλά μέρη. Πάω στο Sinister Street. Δεν ξέρω και τι moods έχω από αυτό το account, γιατί το είχα από Chapter 2 Season 5, μετά το είχα παρατήσει στο Fort, κάπου στο Chapter 3 Season 3, και μετά ξαναξεκίνησα Chapter 4 από άλλο account, από αυτό που παίζω και σήμερα, όχι αυτό τώρα, το κανονικό μου που παίζω από εκείνο. Αλλά τώρα δεν έχω όπλο και θα πεθάνω. Καλό. Είχα ποτέ θα πεθάνω, αλλά έτσι. Από εκεί τώρα να έχει κανονικό άτομο. Άτομος. Πού είναι? Φοβάμαι ότι θα χάσω από αυτόν. Και δεν ξέρω πού είναι, ρε φίλε. Εδώ θα είναι. Τώρα πώς είναι από εκεί? Α! Εντάξει. Ίσως χρυσά όπλα είχε ήδη, αλλά δεν μ' αρέσει. Αυτό το πιστολάκι είναι τέλειο. Πήγε.
Μα εδώ δεν ήταν. Τι. Πάμε στο καλό αυτό που ένα HP. Δεν. Αλλά θα έχει κι άλλον κάπου. Εντάξει, εύκολο και αυτός. Λοιπόν παιδιά, αν σας αρέσουν τα βίντεο που θα κάνω, κάντε ένα like και ένα subscribe για να δείτε ότι σας αρέσουν. Το γιατρό spam, στην πιο κατάλληλη στιγμή. Πάλι χάσαμε από αυτόν, πιστεύω. Θα χάσω. Απλά φεύγω. Δεν θέλω να το κάνουμε τώρα. Είναι πολύ νωρίς. Είναι πάρα πολύ... Όπα. Θα παίρνει απόκρυψη. Για να δούμε. Ναι. Καλά. Σκάμ. Ναι. Πρώτη μέρα στο πόδι. Αλλά με παίρνουν και δεν μιλάνε. Ένα HP Όπα. Αυτός από πριν είναι. Τον έχω. Τι κάνει ρε. Πώς το έκανα αυτό. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα λέω να παίξουμε Fortnite OG να δοκιμάσω. Πάμε και ένα OG. Ελπίζω το OG να πάει πιο καλά από το κανονικό. Και το OG Pass. Παιδιά, από το κανονικό μου account έχω και το Battle Pass, αλλά το OG Pass τι έχει? Έχει Dragon Hair Demi. Τι skin είναι αυτό? Καλό φαίνεται, αλλά δεν θα το έπαιρνα, βέβαια είναι και V-Bucks. Έχει πολλά styles και έχει και τον... Πώς τον είπε? Devoyers Klaus. Αυτό το skin, από την αλήθεια, δεν μου αρέσει καθόλου. Λοιπόν, πάμε, μπαίνουμε και στο Fortnite OG. Έχω πολύ καιρό να παίξω το OG. Να δω τι όπλα έχει, τι season είναι, δεν έχω ιδέα. Τι season έχουν βάλει OG. Αλλά πάμε να δούμε ό,τι είναι. Ωραία. Map. Αυτό το map είναι. Νέο Tinted. Τώρα θα πέσω κάπου που ξέρω την περιοχή. Να πέσω τώρα. Θα πέσω... Κοίτα στην Kivo τι loot λέει.
Μάλλον δεν στην τύπο. Pleasant Park. Πολύ καιρό είχα να δω τόσο μεγάλο map. Πάμε και ελπίζω να πάρουμε Victor Royale. Λοιπόν παιδιά, θέλω να γράψετε στα σχόλια αν θέλετε παραπάνω βίντεο να έχει Fortnite ή Roblox ή κάτι άλλο. Επίσης, όταν φτάσουμε 50 subscribers θα κάνουμε και live που θα παίζουμε μαζί. Αλλά δεν έχει και free fall. Αργά και βασανιστικά πέφτεις. Άσπρο ερμπούντμα. Ωραία, πάμε εδώ. Ωραία. Α, το combat. Μ' αρέσει έτσι όπως έχουν τα graphics, ειδικά στα όπλα. Σιλντάκια που θα βρω. Λοιπόν, θα βάλω την 50 και μόλις μπω εδώ μέσα θα έχει σιλντάκια. Please μην έχει. Α, δεν έχει. Αλλά τώρα ξέρω ότι θα βρω κάπου σιλντάκια. Πού είναι αυτό το chest που ακούγεται? Τι καλό είναι εδώ. Ένα chest. Α, big pot, nice. Και το άλλο chest που είναι? Πήρα, campfire πήρα. Το θέλω. Α, παίζει να είναι κάτω. Ναι, κάτω θα είναι. Αυτό το chest. Τέλος πάντων, φεύγω. Βασικά πρέπει να πάω και στο zone. Θέλω ένα άλλο shotgun. Γιατί βάζουν όλα τα chest, τα ράτσα. Καλό μας κάνει και αυτό. Άτομα δεν έπεσαν εδώ. Όλοι νέο tilted παίζει να πέσαν. Ωραία, πάμε. Έτσι στα εκεί. Please shotgun. Έχει άτομα να τους πετάξει τα κλανίδια. Οπ, πυροβολισμένοι. Χωρίς εμένα. Ένα shotgun άλλο δεν έχει εκτός από το combat. Αλλά άκουσα πυροβολισμούς. Από πού? Το νέο tilted. Όλοι εδώ θα έπεσαν. Ναι. Στόπα. Όχι. Αυτό.
παίζει να μην κάνει καλό. Είναι μποτάκι. Να χυλάρω εδώ στη φωτίτσα. Ωραία. Και πάμε να φύγουμε. Τι κύρικο είναι αυτό. Σαν μεγκασίκι είναι. Αμποτάκι είναι αυτό. Ελπίζω να είναι μποτάκι. Ελπίζω και το κούμπο. Κόμπατ. Μόνο κόμπατ. Σκάρ. Καλά όπλα έχει το OG. Αλλά... Combat shotgun. Καλά, μόνο combat υπάρχει, παντού combat έχει. Τι γίνεται ρε. Δείτε λίγο το Scar στο inventory κάτω δεξιά. Δεν έχει κολύμπι. Το έχουν κάνει όντως σαν το OG. Τα άτομα που είναι. Είναι τα build δικά μου. Θυμάμαι αν είναι δικά μου τα build. Δεν είναι εδώ. Όχι, πιαστικό ώρα. Έχουν βάλει τέτοια μικρά. Αυτά όλα δεν σπάνε. Αυτά δεν σπάνε. Πού έβρισε το όπλο. Please, ένα άλλο shotgun. Ένα better shotgun. Ναι, αυτό. Μου κάνει και αυτό. Μόνο τέτοια να είναι. Μόνο combat. Τώρα το loot που έχει. Άτομο. Τα κλανίδια. Πάμε από πίσω. Δεν θα το περιμένω. Όπα ρε! Hand cannon. Πόσο καιρό έχω... Τι έχουν βάλει ρε. Και shotgun. Με έφτιαξε. Spider-Man άκους. Ποια άλλα άτομα. Παίζουν fight χωρίς εμένα. Πάμε να μοιράσουμε εισιτήρια για το λόμπι. Έλα. Εγώ ξέρω αυτό το βλέπει. Αλλά όχι πολύ καλά από keyboard. Έλα. Ωραία. Πάει και αυτός. Να βάλω και το slurp. Και πάμε παρακάτω. Σπάσουμε αυτά τα μικρά. Πάει fall. Τι έδωσε, ένα όπλο. Μόνο τέτοια δίνει. Και legendary combat, δεν το θέλει. Και άλλο ένα έριξε κάπου. Σε μία το sniper rifle. Το κρατάω, βασικά έχω το hand cannon. Το κρατάω γιατί δεν έχω κάτι άλλο να βάλω στο slot.
Polar Pili με Doctor Stranger Pickaxe. Άντε, θα έρθει κανείς άλλος. Τι κάνει αυτό? Κάπου ψηλά με πάει. Κάπου ψηλά. Ω, πλάκα κάνεις. Ήξερα κόλπα με αυτό από controller. Πώς πατάς, κάτι boost κάνει αυτό. Έλα εδώ. Και κάπως πήγαινε ψηλά, αλλά δεν θυμάμαι τώρα. Βασικά δεν ξέρω αν το κάνω από PC. Α, νομίζω κατάλαβα. Δεν είναι σαν τα παλιά. Απλά δεν ξέρω να οδηγάω. Δεν σε δω τώρα. Κάπως καλύτερα. Βασικά καλύτερα. Χάλια. Έστω. Φέρτο να πάμε πιο γρήγορα. Polar Pili πάνω σε ένα skateboard. Τα άτομα πού είναι? Δεν βρίσκω τα άτομα. Και κλείνει και ανάποδα το δρόμο. Και δεν βρίσκω τα... Έχω 6 kills και μένουν 10 άτομα χωρίς εμένα 9. Σαν κάτι έκανα, αλλά... δεν μπορώ να βρω τα άτομα. Ω! Επιτέλους! Επιτέλους πυροβολισμοί. Πολύ ωραία έψαχνα πυροβολισμούς. Μπρο, δεν σε έψαχνα για να με... Σε έψαχνα πυροβολισμούς, δεν πεθάνω. Δεν πειράζει, πάμε λόμπι. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Bye!